Θεωρώ ότι η εμπιστοσύνη είναι πάντα στο τραπέζι και είναι κάτι που δεν μπορεί να πει κάποιος ότι κερδίθηκε και αυτό είναι. Είναι κάτι που είναι συνεχώς υποδιαπραγμάτευση. Ονομάζομαι Πινελόπη Θωμαίδη και είμαι φωτογράφος. Οι πρώτες μου σπουδές είναι στις καλές τέχνες. Στο πλαίσιο των εικαστικών χρησιμοποιούσα τη φωτογραφία και αρκετά συχνά τη φωτογραφία αρχείου. Οπότε η έρευνα και η φωτογραφία ήταν κάτι που λειτουργούσε πολύ το ένα με το άλλο και κάθε φορά η πρακτική μου ερχόταν λίγο πιο κοντά στις κοινωνικές πρακτικές. Τέχνη και ακτιβισμός, επικοινωνία κοινωνικών αιτημάτων. Οπότε αυτό σιγά σιγά με οδήγησε στο να θέλω πιο συγκεκριμένα να χρησιμοποιώ τη φωτογραφία και την πρακτική της δημοσιογραφίας και του ντοκιμαντέρ, που λίγο-λίγο οδήγησε σε αυτό που κάνω σήμερα. Σε ένα από τα ταξίδια μου στην Ήπειρο μαθαίνω ότι συμβαίνουν έρευνες για την ανέβρεση υδρογονανθράκων στην περιοχή και ήταν κάτι το οποίο δεν είχα διαβάσει στις εφημερίδες. Θεώρησα ότι είναι ένα πεδίο που μπορώ να ερευνήσω πρώτα για να μάθω εγώ γι' αυτό. Αυτή η έρευνα με οδήγησε στην Αλβανία. Το γεγονός ότι τα Γιάννενα από το Φιέρ, η κατεξοχήν σημαντική περιοχή στην συγκεκριμένη δραστηριότητα στην Αλβανία, είναι μόνο 200 χιλιόμετρα απόσταση, θεώρησα ότι είναι μια ιδανική συνθήκη για να μάθουμε η μία πλευρά για την άλλη. Αυτό το project αφορούσε πάλι τοπικές κοινωνίες, με τις οποίες ήθελα να έρθω κοντά και ήθελα να δώσω κάτι πίσω. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό στον τρόπο που κάνουμε τα πράγματα και στη δημοσιογραφία, αλλά και γενικά, να συμμετέχουμε όσο γίνεται και να δίνουμε και να παίρνουμε, όχι μόνο να παίρνουμε. Με την εφημερίδα, λίγο ανοίγεις την πόρτα στον χρόνο, έρχεσαι πολύ πιο προσωπικά σε επαφή με το θέμα που διαβάζεις και θεωρώ ότι είναι και κάτι που λείπει λίγο σήμερα. Ένα είδος slow journalism. Είναι λίγο σαν ένα ταξίδι στο χρόνο, ένα πριν και ένα μετά. Και παράλληλα, φέρνοντας αυτό το πριν, μπορεί να γίνει μετά για τη δική μας περιοχή. Υπάρχει λίγο αυτή η ανατροφοδότηση των ερωτημάτων εδώ. Θεωρώ ότι γεωγραφικά αποτυπώνει ένα κομμάτι της ιστορίας που είναι σημαντικό να βλέπουμε και το χάρτη έτσι από λίγο πιο ψηλά. Μας δίνει μια πιο πανοραμική εικόνα. Ήταν αρκετά δύσκολο σε ένα περιορισμένο χρόνο να επισκεφτώ τόσα διαφορετικά μέρη και να μιλήσω με διαφορετικούς ανθρώπους σε διαφορετικά πλαίσια. Και το θέμα της γλώσσας στην Αλβανία επίσης είναι ένα μεγάλο ζήτημα, γιατί πάντα εξαρτάσαι από το συνεργάτη που θα μεταφράσει τον άνθρωπο με τον οποίο κάνεις τη συνέντευξη εκείνη τη στιγμή ή που θα πρέπει να μεταφράσει το αίτημά σου να έρθεις πιο κοντά με κάποιον ή να φωτογραφίσεις κάποιον και δεν μπορείς ακριβώς να χρησιμοποιήσεις τα λόγια που θες για να προσεγγίσεις το συγκεκριμένο άνθρωπο ή τη συγκεκριμένη δραστηριότητα. Δηλαδή η ίδια η έρευνα που πρέπει να γίνει στο να μπορέσει κάποιος να καταλάβει έννοιες και διαδικασίες που έχουν επιστημονικό χαρακτήρα και όχι δημοσιογραφικό ή κοινωνικό, που είναι κάτι πιο κοντά σε ό,τι έχω συνηθίσει να δουλεύω. Θα ήθελα να επιστρέψω στην Αλβανία και θα ήθελα να εργαστώ με περισσότερο χρόνο στη διάθεσή μου. Ίσως να προχωρήσω κάπως σε ένα βιβλίο. Κάτι που να μπορεί να μείνει σε ένα ράφι και να το ξανασκεφτείς κάποια στιγμή μετά από καιρό και να γυρίσεις να συμβουλευτείς. Επιθυμώ να συνεχίσω την πορεία στο κομμάτι της έρευνας, κυρίως πάνω σε περιβαλλοντικά ζητήματα, και με ενδιαφέρει αρκετά να εντάξω συμμετοχικές πρακτικές στο έργο. Πάλι με το παράδειγμα του Under Pressure, είναι μια ιστορία στα Βαλκάνια, μια ιστορία τοπικού ενδιαφέροντος. Μπορεί να διαβαστεί μάλλον και σαν τοπική ιστορία μιας περιοχής στην Ελλάδα ή μιας περιοχής στην Αλβανία, σε εθνικό πλαίσιο ή σε βαλκανικό. Είναι πολύ σημαντικό, νομίζω, να βλέπουμε τοπικά, γιατί υπάρχει συχνά μια τάση να μιλάμε για αυτό που συμβαίνει στην πόλη, ξεχνώντας ότι είμαστε ένα σύνολο. Υπάρχει, νομίζω, διαφορά από τη δημοσιογραφία στον ελληνικό χώρο και τη δημοσιογραφία σε ένα ευρωπαϊκό ή πιο διεθνές επίπεδο. Πρέπει να διαβάζουμε αρκετά μέσα, να παρακολουθούμε διαφορετικά κανάλια και διαφορετικούς τρόπους, προκειμένου και οι ίδιοι σαν επαγγελματίες του χώρου, αλλά και το ίδιο το κοινό και ο κάθε αναγνώστης,
Θεωρώ ότι υπάρχουν πολλά είδη κοινού και πολλά είδη δημοσιογράφων. Και θεωρώ ότι η εμπιστοσύνη είναι πάντα στο τραπέζι και είναι κάτι που δεν μπορεί να πει κάποιος ότι κερδίθηκε και αυτό είναι. Είναι κάτι που είναι συνεχώς υποδιαπραγμάτευση. Και εμπιστοσύνη όχι μόνο από το κοινό στο δημοσιογράφο, αλλά και από το δημοσιογράφο στην ίδια του την πρακτική.